υποθέτων ότι κι αν ισχύει στη δική σας περίπτωση, το γεγονός είναι ότι η σχιζοφρένεια αποτελεί τη σκληρή πραγματικότητα για εκατομμύρια ανθρώπους σε ολόκληρο τον κόσμο και το πλέον ανησυχητικό στοιχείο είναι ότι δεν κάνει διακρίσεις. Πρόκειται για μια χρόνια ψυχική διαταραχή που σχετίζεται με γενετικούς και περιβαλλοντικούς παράγοντες και παρουσιάζεται σε περίπου 1 στους 100 ανθρώπους, ανεξαρτήτως καταγωγής, κοινωνικο-οικονομικής και πολιτισμικής κατάστασης. Διακρίσεις δεν κάνει ούτε στο φύλο, αφού επηρεάζει με την ίδια συχνότητα άνδρες και γυναίκες. Ποια είναι λοιπόν τα συμπτώματα που δείχνουν σχιζοφρένεια και τι κάνουμε σήμερα για να τα αντιμετωπίσουμε? Έχουμε σημειώσει την απαιτούμενη πρόοδο ή απέχουμε ακόμη πολλά βήματα από το επιθυμητό αποτέλεσμα? Τα ανησυχητικά σημάδια, τα συμπτώματα της σχιζοφρένειας ποικίλουν, ωστόσο τα περισσότερα άτομα που υποφέρουν από την ψυχική αυτή ασθένεια έχουν ψευδαισθήσεις, δηλαδή ακούν ή βλέπουν πράγματα που είναι μόνο στη φαντασία τους. Παράλληλα, έχουν αυταπάτες, παραδειρητικές ιδέες, αποδιοργάνωση λόγου ή συμπεριφοράς, μειωμένη ικανότητα, γνωστικά ελλείμματα και πολλά ακόμη προβλήματα που μπορεί να επηρεάσουν πολλούς τομείς της ζωής τους. Όπως εύκολα γίνεται κατανοητό, η ζωή ενός ατόμου που πάσχει από σχιζοφρένεια, καθώς και της οικογένειάς του, κάθε άλλο παρά εύκολη είναι. Το στρες είναι μεγάλο, όπως επίσης η οικονομική επιβάρυνση, λόγω της φροντίδας των ασθενών, εξαιτίας και των συχνών εισαγωγών στο νοσοκομείο, αλλά και των υποτροπών. Τα προβλήματα και οι εξελίξεις στην αντιμετώπιση της σχιζοφρένειας. Γιατί συμβαίνουν τόσο συχνά αυτές οι υποτροπές? Διότι, μεταξύ άλλων, οι ασθενείς δυσκολεύονται με την τήρηση της καθημερινής φαρμακευτικής αγωγής που ακολουθούν και η οποία απαιτεί υψηλή συμμόρφωση. Ενδεικτικό είναι το γεγονός ότι το 89% των ασθενών με σχιζοφρένεια δεν τηρούν μέρη τη φαρμακευτική αγωγή τους και η μη τήρηση ή η διακοπή της συνεπάγεται 5 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο υποτροπής μετά από ένα πρώτο ψυχωτικό επεισόδιο. Τα νέα είναι, ευτυχώς, αισιόδοξα, αφού η εξέλιξη της φαρμακευτικής έρευνας μας φέρνει σήμερα νέες προοπτικές όσον αφορά τη θεραπεία της νόσου, δίνοντας τη δυνατότητα στους ασθενείς να έχουν μεγαλύτερη ανεξαρτησία και καλύτερη ποιότητα ζωής, απαλλαγμένοι από το άγχος της συχνής λήψης της φαρμακευτικής αγωγής. Αυτό είναι, άλλωστε, το ζητούμενο και αυτός είναι ο λόγος που η κυκλοφορία των άτυπων αγωγών μακράς δράσης επέφερε σημαντική πρόοδο στη θεραπεία της σχιζοφρένειας. Συμβάλλουν στην τήρηση της θεραπείας, γεγονός πολύ σημαντικό όσον αφορά τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής των ασθενών και των οικογενειών τους.